πήγα και πήρα κάτι χαρτιά γιατί πόνος το πόδι με τις αμφίλες. Και νόμιζα ότι κάνουν 30 ευρώ και στην τελική έκαναν 73. Ναι, και τώρα θα δούμε την όπερα μόνο απ' έξω. Δεν θα βγούμε μέσα από πίσω. Αυτή είναι η εκκλησία του Αγίου Στέφανου. Μου είπαν ότι έχει ένα καλό μαγαζί να φας. Εδώ κοντά, λέγεται Πάπρικα. Αλλά δεν ξέρω. Και δεν πάω καλώς τώρα. Γενικά φυσάει λίγο. Δεν είχα μια φυσιά, αλλά φυσάει πολύ και θα γιώσω. Η Βουδαπέστη, ξέρετε, χωρίζεται σε δύο πόλεις. Στη Βούδα και στην Πέστη. Yes, Queen Slay. Αυτά τα παγκάκια εκεί πες να είναι το καλύτερο. Πάμε να φυσάει. 15 Αύγουστο στη Σιάδεστα. Καλό είναι ότι δεν χρειάζεται να σου για να περπατήσεις, γιατί πολύ απλά σε πάει ο άλλος. Αυτό εκεί σπιταρών έτσι. Απλά κατέβηκα κάτι σκάτσες που κατεβαίνουν όλοι. Εδώ ήταν το καπνιστήριο των βουδοποιών. Βουδεπαίων. Να, εδώ πέρα ράζανε, βλέπουν και λίγο έξω να δουν τι καιρό κάνει και γυρνούσαν εδώ πέρα και ήταν έτσι εδώ πέρα κουμπούδες κιόλας. Me with the girls. Και με τα υπόλοιπα, αλλά δεν έχω σκηνή. Περπατάω αρκετές ώρες. Λόγω ότι είναι 5 το απόγευμα και είναι 2. Και πήγα 11. Και ήρθα μέχρι εδώ τώρα και φεύγω. Γιατί δεν μπορούσα να συμμετήσω. Δεν το πάω, δεν είμαι έξω. Και τώρα θα πάω να πάρω το κάμψα. Πάλι από όλα τα highlights της πόλης. Αν δεν πατήσουμε και αυτό. Εγώ δεν ήθελα να κατέβω εδώ, ήθελα να πάω μέχρι το τέρμα, αλλά σηκώθηκαν όλοι. Έλεγε κάτι στα πρόσωπους και τρόμαξε, μήπως είναι ο τερματικός σταθμός εδώ, αλλά τελικά δεν έφυγαν όλοι. Και απλά κατέβηκαν πάρα πολύ. Και τώρα εντάξει, είμαι σε μια πλατιούλα. Συμπαθητική. Ήρθα στο σούπερ μάρκετ και μυρίζει τσουρέκι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που είναι αυτό. Το μεταξύ αυτά δεν ξέρω τι είναι, αλλά έχουν τόσο ωραίες συσκευασίες. Πήρα αυτά να φάω, αλλά θα ξανάρθω γιατί έχει ωραία ψωμάκια. Κοιμόμουν. Γιατί με πονάει το κεφάλι από τον αέρα. Και εδώ πέρα είναι οι τουζιέρες και η θέα η δική μας και η δική τους. Εντάξει, εδώ είναι. Έχει και αυτό να κάτσει εδώ και αυτό να πατήσεις. Τέλειο, εδώ θα κάτσω. Βγήκα μία βόλτα έξω
Η δρομή είναι έτσι εδώ και ώρα, δηλαδή το ότι περνάει τραμ σημαίνει ότι έχει κόσμο εδώ και είναι άδειο εντωμεταξύ. Πού είμαι? Είμαι μόνη μου στο Βουδαπέστη. Δεν βλέπω άνθρωπο εδώ και 10 λεπτά. Φαίνονται τα αστέρια. Τέλειο. Και ψάχνω να πάω κάπου στο hostel, γιατί έχασα το ένα τραμ, τώρα δεν ξέρω πώς θα πάω, γιατί κολλάει ο χάρτης. Μέσα στάση στο μετρό, πριν περίμενα απέναντι, ήρθε, βλέπω τους πάντες βγαίνουν, αλλά δεν μπήκα. Αυτό από αυτή τη μεριά περίμενα όση ώρα εγώ περίμενα απέναντι, δηλαδή δεν είχε φύγει. Και τώρα που ήρθα απέναντι σε 10 λεπτά ρητά, γιατί με το που κατέφυγα το τελευταίο σκαλί έφυγε. Και επίσης διαδρομή 23 λεπτών στο χάρτη με τα πόδια ή 16 λεπτά με τα μέσα. Δεν θα έπρεπε να διαλέξετε τα μέσα, γιατί είναι 12 παρά και εγώ 11 η ώρα αποφάσισα να φύγω, άρα θα είχα φτάσει 2 φορές στο hostel τώρα. Αλλά by the way παίζανε πιο ωραία στάση. Τι συμβαίνει? Λοιπόν, βγήκα πάλι έξω και κατά λάθος ήρθα στην όπερα πάλι. Ήθελα να πάω την άλλη μεριά. Αυτά τώρα. Και τώρα θα κάνω ένα κύκλο και θα πάω να φύγω πάλι. Βαριέ. Μπορούμε να μιλήσουμε για το ότι έχει προβολική ησυχία και ότι δεν περνάει άνθρωπος αυτό. Με το που απομακρυνθείς από το μετρό, που πάλι δεν είναι γεμάτο, αλλά με το που απομακρυνθείς σε φάση δεν υπάρχει ψυχή εδώ. Γιατί, αλλά δείτε πως ωραία είναι. Είναι ωραία, είναι αλήθεια. Μου θυμίζει και λίγο Μιλάνο αυτό, ας πούμε, εδώ. Τι ωραία. Bye. Τελικά βγήκα σε μια πλατεία που είναι πανέμορφη. Και φαίνεται και αυτό εκεί πίσω. Εδώ είναι που έγινε το Formation World Tour της Beyoncé. Και χόρευε στα νερά. Αυτή η πισίνα είναι το όνειρο της ζωής μου. Άντε ήθελε η πισίνα να είναι απλά να περπατάω όπως είναι στο βίντεο κλιπ του Justin Bieber με την Nicki Minaj. Αυτό ήθελα απλά να περπατάω και να έχω νερό στα πόδια. Και εδώ έχει υπέροχα μπακάκια και θα κάτσω λίγο. Αφού σηκώθηκα ήρθα μέχρι εδώ, πότε στάσει στο μετρό. Εκεί πάρει σκιά. Ένα update επίσης σήμερα ότι έχει καλό καιρό. Είμαι με το footer μόνο σήμερα και αυτά εδώ. Αυτό το φοράω δεν το βγάζω γιατί χθες είχα τρομερό πονοκέφαλο από τον αέρα. Νόμιζα θα σπάσει το κεφάλι μου. Αλλά έχει ζέστη, δηλαδή ωριακά ένας ήταν με κοντομάνικο, αλλά βέβαια και χθες που δεν είχε ζέστη χέρα, 2 ήταν με βερμούδα. Οπότε δεν ξέρω πώς να σου εμπιστευτώ. Βγήκα πάλι για ψώνια οι άτιμοι. Είμαι εδώ. Δεν ξέρω δηλαδή που είμαι. Πονάω που το βλέπω μόνος του. Επίσης έχει παντού Starbucks και McDonald's. Εκεί πέρα που μένω εγώ έχει Fridays, McDonald's και Burger King. Και εγώ αποφάσισα να μην ξαναφάω κρέας. Και όντως δεν θέλω να φάω κρέας, αλλά δεν ξέρω τι θέλω να φάω. Γιατί και γκούλας, πώς λέγεται και όλες που θέλω να φάω, που είναι σούπα, έχει κρέας μέσα. Ναι. Μου αρέσει πάντως που σκέφτονται και αυτούς που κουραζόμαστε εύκολα. Έχει πάντως παγκάκια. Τι βρήκα εδώ? Είχε ένα μωράκι εδώ πίσω και έπαιζε με ένα σκυλάκι και το έριξε κάτω. Το σκυλάκι ήταν μικρό και ήταν μεγαλύτερο από το μωρό.
Και μετά αυτό σηκώθηκε, με ανέκλωψε και άρχισε να κυνηγάει ένα περιστέρι. Εντάξει. Αυτό τα δέντρα του καλοκαίρι παίζουν είναι ό,τι καλύτερο. Τόσο είναι πεντακάθαρο σταθμός, έχω να πω. Εκεί που κατέβηκα μετά από το αεροδρόμιο ήταν άθλια. Καμία σχέση με αυτό. Μόλις βγήκα από το μετρό. Ένα αερόστατο. Έτσι κλασικά, χαλαρά. Τέλειο. Εδώ πέρα είναι τα λουτρά κάτι. Λένε έτοιμη βγαίνει από τον Brooklyn, η Τζίνα, έχει λουτρά, στα οποία δεν θα πάω μέσα. Και μόλις πάτησα σε λάσπη. Γιατί κάνω μαλακίες δηλαδή. Τέλεια. Ναι, δεν θα πάω μέσα γιατί ξέχασα μαγιό και δεν θα πάω να αγοράσω και μαγιό. Αγρεύω. Αλλά γενικά σαν μπολ, παιδιά, έχω να πω ότι μου αρέσει. Και έχω δει κάτι ωραίες κλάκια σήμερα και θέλω να τα χαϊδέψω όλα. Αλλά δεν χαϊδέψω κανένα. Αυτό εδώ πέρα το γλυκούλι. Αυτά εδώ τα παγκάκια είναι είναι ό,τι καλύτερο. Και δεν χωράω, λέει. Όχι, εντάξει. Τζακ, αχ, τι τέλεια. Και έχω και θέμα. Δεν ξέρω τι κατακάνουν οι Άγγλοι, πάντως. Είναι ο δεύτερος που είδα μόλις τώρα που πάνε σε μέρη με κρύο, με βερμούδα. Εντάξει, αυτό που πες ότι θα μπει τώρα μέσα στα τέτοια. Αλλά ο άλλος ήταν μέσα στο αεροπλάνο από Μιλάνο για Θεσσαλονίκη και ήταν με τη βερμούδα. Και ήταν Άγγλος. Και ήμουν σε φάση το καημένο. Θα βγει έξω στους 3 βαθμούς και δεν ψωλιάσει. Εντάξει, τότε είχαμε 10 βαθμούς. Αλλά έχει και την υγρασία της Θεσσαλονίκη. Να, ήταν τίποτα. Είχε μαζευτεί μέσα στο αεροπλάνο, είχε κατεβάσει όσο μπορούσε στη βερμούδα να πιάσει περισσότερο μπούτι, ρε παιδί μου. Και ήμουν σε φάση καημένο. Ήρθε η Lady Gaga. Μαλάκα. Ήρθε όντως η Gaga. Ρε μες ήρθε ο Μητσοτάκης. Τι σκατά. Είμαι έτοιμη να κλάψω, είναι πανέμορφα. Αχ. Τέλειο. Εδώ η λιμνούλα και εκεί ήταν για να βγαίνει για τσιγάρο και να κάνει κουλπάκι ο βασιλιάς. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό το κτίριο. Παιδιά, με ένα κρεβάτι εγώ εκεί πέρα έμενα. Πραγματικά. Και είναι ριχά, δεν είναι βαθιά. Και είναι και καθαρά. Πώς γίνεται αυτό. Καλά σας είπα εγώ, και εκεί πέρα είναι για να ράζει. Φήμες λένε ότι αυτός είναι αυτός που πήγε η αδερφή του Μπεράλντα στο 9-9. Γι' αυτό είχα δει σε ένα tour που κοιτούσα. Είναι ο άγνωστος, κάτι τέτοιο. Το άγαλμα το γνώστο. Όχι το στρατιώτη obviously. Στο Βερολίνο με είχε βάλει η αδερφή μου στο βοτανικό κήπο να δοκιμάσω κάτι τέτοια, αλλά αυτά είναι αυτά που βάζουμε. Παιδιά, είναι αυτά που βάζουμε στα χριστουγεννιάτικα. Τέλειο. Τέλειο. Το αερόστατο προσγειώθηκε, φίλοι, τεράστιο. Τέλειο.
Νομίζω βρήκα το αγαπημένο μου μέρος στη Βουδαπέστη. Σου έχει 3, 4 και 4 τουράκια. Ένα close-up στις λεπτομέρειες γιατί είναι wow. Παιδιά, γυρνάνε με το κλειπ πίσω μου. Wow. Και είμαι κι εγώ μέσα. Δεν ήξερα πού να πέρασω. Γιατί αν σταματούσα νόμιζα ότι θα την κάνω νιώσει άβολα. Γιατί έκανε... Τέλεια. Εγώ τη make-up artist θέλω να γνωρίσω γιατί είμαι σίγουρη ότι καημένη δεν έχει περί και θα στέκεται. Αυτό. Θα κάθομαι να βλέπω ποια είναι η make-up artist να ψάχνω. Εκεί πέρα είναι το κρυβόλιο. Τέλεια επιλογή. Επίσης βγήκα εδώ που είναι το παγοδρόμιο. Στο βίντεο κλιπ έχω να πω ότι η επιλογή του outfit ήταν άθλη άμα είναι αυτή που βλέπω, γιατί είναι ένα αμάνικο μπουφάν μαύρο με τζιν, αυτές τις μποτούλες τις κλασικές classic και ένα t-shirt μπλε από μέσα και δεν μου ακούστηκε για τραπ. Αυτό είναι ξεκάθαρα για να κατουράζει. Είναι τέλειο. Αλλά παρακαλώ λίγο. Δείτε εδώ. Είναι ό,τι πιο παραμυθένιο έχω δει. Αχ, κάνει και αντανάκλαση. Jesus. Τέλειο. Τέλειο. Εγώ, by the way, πέρασα από αυτό. Πολύ τους αγαπάω. Δείτε εδώ παγκάκια. Και έχει και όλο αυτό εκεί μπροστά παγκάκια. Τέλειο. Και εκεί έχει παγκάκια. Τους αγαπώ. Αυτό είναι το πιο βαθύ που βρήκα και στο Βουδαπέστη. Αυτό εδώ μάλλον είναι το Μουσείο των Τεχνών της Βουδαπέστης. Και λέω μάλλον γιατί έχει και από απέναντι κάτι και δεν ξέρω να τα μπερδεύω. Βγαίνει Fashion Week τρούδα. Βγαίνει Fashion Week. Βγαίνει Fashion Week. Γιατί θα γίνει show για το Fashion Week της Βουδαπέστη. Και εγώ είμαι έτσι. Please hire me. Θα τρελαθώ, ρε, θα τρελαθώ. Δεν πιστεύω. Μάλλον γι' αυτό έχει αστυνομία πριν. Κάποιος παίζει να ήρθε. Ποιος έρχεται όμως στο Fashion Week της Βουδαπέστης για διασύμβουλα όπου να έχουν συνοδεία αστυνομία. Δηλαδή, ήρθε η Γκάγκα. Παιδιά, ούτε ο Δούναβης, ούτε το κοινοβούλιο, ούτε τίποτα. Αυτό είναι το αγαπημένο μου σημείο στη Βουδαπέστη. Τα έχει όλα και είναι όλα πανέμορφα. Fashion Week, αερόστατο, πάρκο κάστρο, λίμνη, αγάλματα και η πινακοθήκη που είναι πανέμορφη. Μόλις έφερα πρωινό, τώρα έχουμε καφέ. Είναι 9 παρά 20, 9 και μισή φεύγει το τρένο, αλλά είμαι 5 λεπτά μακριά. Ήρθα να πάρω αυτό το χώνι πριν φύγω, αλλά θα φύγω γιατί απλά μου έκανε σουτ. Ας το διάλογο, αλήθεια. Τα λεφτά μου θέλω να σωθήσω πάλι. Συχτήρι. Η Βουδαπέστη. Άρα θα πατήσει. Μην βρέζει. Παίρνω.